Στο part 2. Ευχαριστώ. Σήμερα, ναι, όπως συνεχίσαμε να παίζουμε. Ευχαριστώ πολύ, Δήμητρα. Παρακαλώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και ορίστε. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Ναι, ωραία. Βγαίνουμε από εδώ. Ναι, Σωτήρη. Δώσε μου τα μέντος. Ναι, καλά. Δικά μου. Καλά, πάρτα, χέστηκα. Έχω αυτό που μπαίνει στη γλώσσα. Όχι, έχω αυτό που μπαίνει στη γλώσσα, Δήμητρα. Και για πλάκα, ηρέμησε. Γιώργο, επειδή εγώ δεν τρώω τέτοια, Ναι. πάρτε δικό μου. όχι. Όχι, για Φάντα. Σιγά τα φάμε. Πάρτο. Σιγά τα φάμε. Ευχαριστώ. Και μου έδωσε. Ωραία. Ας συνεχίσουμε το βίντεο, παιδιά. Και κοίτα. Πάρτι. Πάρτι, πάρτι. Πάρτι, πάρτι. Πάρτι, πάρτι. Πάρε τη σφύριχτα από εδώ χωρίς πλάκα. Πάρτι, πάρτι. Πάρτι, πάρτι. Ωραία, να βάλουμε Τράβαγα το χάπι. μια άλλη κάμερα. Ναι, είναι κάπως παράξενο. Παιδιά. Οκ, παιδιά, τώρα που γίνεται λίγο χαμούλης, ανάβουμε και σιρήνες. Να πάρουμε αυτό εδώ, την μπετονιέρα. Πόρε το θηρίο. Τέλειο. Ρες τι πεις. Όχι, εντάξει, πλάκα κάνω. Τώρα που ξεκινήσανε και τα βίντεο, αν θέλετε να δείτε περισσότερες πληροφορίες από τα βίντεο μου, είναι στο Subway Surfers, θα έλεγα πιο πολύ, που έπαιζα. Πιέτε να τσεκάρετε μια στο Aqua Jewel 8081 και θα σας βγάλει. Συνδέθηκε. Αλήθεια, μπράβο! Λοιπόν, ο ξαρφός μου έβαλε το Wi-Fi, οπότε θα ξεκινήσει και αυτός βίντεο. Αν Να ξεκινήσει. ξέρετε. Θα κάνεις βίντεο. Ναι, θα φτιάξουμε μαζί, είπαμε. Ναι, θα φτιάξουμε μαζί Μην Brawl. χάσετε το Μην χάσετε το Brawl Stars βίντεο. Το Brawl Stars που θα συνδεθούμε με τον ξάδερφό μου. Ωραία, τώρα κλείσε το βίντεο για να αρχίσει να κατεβάσει το Brawl Stars. Όχι, μισό. Πρέπει να αρχίσει να κατεβάσει το Όχι, έκανα delete το πριν βίντεο. Ωραία, φίλε, είσαι κανίτσιος. Γιατί τι είναι το ακύρωσα. Ναι, το βγάλεις γενικά παντού. Τι. Δεν υπάρχει. Εγώ θα πάω ένα μέντο. Να κάνουμε και να κάνουμε πείραμα ποιο κάνει πιο πολύ αφρό στην Coca-Cola. Το Mentos Fanta. Όχι, Με πολλές γεύσεις. Το Mentos Fanta. Σίγουρος. Ναι, παιδιά. Βίντεο ακόμη. Ναι. Συγγνώμη για αυτά που γίνονται. Οκ. Δεν ξέρω τι φάση, παιδιά, αλλά για κάποιο λόγο η πρέσα δεν έχει συνδεθεί. Οκ, παιδιά.
Α, παιδιά, βγάζει. Θα παίξει τώρα τη Φιρδάρα, την αγαπημένη μου. Κοίτα. Μπράβο. Ωραία, παιδιά, οπότε βλέπετε γεμίζουμε το τέτοιο με τσιμέντο. Ωραία, τελειώσαμε. Έρχομαι. Εγώ δεν έχω κάνει κλάκα. Δεν θα κάνουμε βίντεο Brawl Stars. Οπότε, παιδιά, το βίντεο μπορεί να ακυρωθεί, μπορεί και όχι. Θα φτιάξουμε βίντεο Brawl Stars. Α, παιδιά, τελικά θα φτιάξουμε. Γι' αυτό κλείσα αυτό το βίντεο. Πρέπει εγώ. Ωραία, παιδιά. Πρέπει εγώ. Ωραία. Παίξουμε με Λάγια Λάουρι. Ωραία, παιδιά. Κλείνουμε λίγο ώστε να μπορέσει να βάλει τσιμέντο. Κλείνουμε λίγο την πρέσα, όχι το βίντεο. Μην ξεχνιόμαστε. Α, και παιδιά, είναι έτοιμο. Ωραία, ανοίγουμε και την πρέσα. Αν και δεν... Ωραία, πατάμε. Έλα τώρα, γιατί να κάνεις μάραθον. Ωραία, κλείνει. Νομίζω δεν θα κλείσει η Φερέσα, απλά θα την πάμε λίγο πιο μπροστά. Επίσης, παιδιά, θα παρακαλέσω τους συντροπιτές μου και όσους παρακολουθούν γενικά το κανάλι πολύ να βλέπουν όλα τα βίντεο. Δεν είναι κακό, απλά εντάξει, ό,τι θέλετε. Και μην ξεχνάμε, πατήστε εγγραφή για περισσότερα βίντεο και τις ειδοποιήσεις με το καμπανάκι. Λοιπόν, τώρα θα ξανανοίξουμε την πρέσα. Ωραία. Από ό,τι βλέπουμε. Ωραία. Ωραία. Όχι ρε μάλα. Ωραία, ρίχνουμε, παιδιά. Είναι δύσκολο, παιδιά, να χειρίζεσαι μια πρέσα, αλλά εντάξει, οκ. Ωραία. Από ό,τι ακούτε τρέχει και το τσιμέντο. Πρέπει να παίξω. Ωραία, έτοιμο είναι. Έχασα λίγο. Και τώρα... Δεν παίζεις. Μου χάνει συνέχεια. Μου χάνει συνέχεια. Ωραία. Από ό,τι βλέπετε κλείνουμε. Όπα. Κάτσε. Α, ναι, έβαλα όπιστα. Ωραία. Γυρνάμε διπλό τιμόνι.
Ωραία παιδιά, και το βίντεο κάπου κλείνει εδώ. Αντίο.